backstage εδώ. Θα πεθάνουμε από τη ζέστη. Θα πάει τέλεια! Τέλεια! Περιμένω να βγω εδώ. Ανυπομονώ. Δηλώνω ότι η παράστασή μας θα είναι η πιο τέτρυπη. Εγώ δηλώνω ότι είναι η πιο beach του cast. Θα είναι σουράβι. Εγώ ψιλονιστάζω τώρα γενικά. Καληνύχτα. Εγώ θέλω να δηλώσω. Αυτό. Εντάξει, δηλώσω. Εδώ είναι καλά, φωτίζομαι. Φωτίζεστε. Γεια σας, τι να πω. Δηλώστε μας, τι θέλετε να δηλώσετε για μας. Έχω να δηλώσω ότι είμαι πάρα πολύ συγκινημένος με αυτή την ομάδα. Νομίζω ότι θα τα πάμε πάρα πολύ καλά σήμερα. Σας αγαπώ όλους και χαίρομαι που είμαι εδώ μαζί σας. Ο πρώτος που έκανε μια σοβαρή δήλωση. Είσαι παράδεκτο. Κυρία Γεωργαντά, μια δήλωση. Είναι σημαντικό να τρώμε το μεσημεριανό μας. Ιδίως σε τέτοιες δύσκολες στιγμές όπως είναι μια πρόβα πριν την παράσταση. Viva la revolución! Πάρα πολύ ενθουσιασμένη, ανυπομονώ για τη σημερινή παράσταση, πεινάω, αυτά. Εδώ θα είναι. Το βαλί κάτω. Εδώ που είναι. Άμα βάλω κόκκινο πλοκίνο Και να μην είναι εδώ πέρα. Θα ψήνομαι καφέ με θα το πίναμε στα πάρκο. I want to Εσύ δεν έκανες. Έχω βαρεθεί να ετοιμάζονται μόνο γυναίκες. Εμείς γιατί ετοιμαζόμαστε τόσο γρήγορα? Γιατί ένα βρακί έχεις να βάλεις και αυτό άμα το βάλεις. Εδώ εμείς έχουμε να βάλουμε τσάντες, πιχλιπίδια, πλακίδες. Όταν έφτιαχνα το μαγείκλο δεν γίνεται να κάνω με τις φτωχές, πιο εύκολο μου είναι. Φτώχα. Θα σας κάνω σολφές του χρόνου. Δεν ξέρω τι είπαν οι άλλοι. Θα πω ότι. Ναι, ότι μην κάτσετε στην πρώτη θέση. Εντάξει, δεν καθίστε γιατί εγώ θα έρθω πολύ κοντά σας. Τίποτα, μα θέλετε να σας πω φυλάκι. Κατά άλλα, σας αγαπώ πολύ. Ποιους? Σε ποιους μιλάω? Στο κοινό. Στο κοινό μας. Μ' αρέσει που μιλάμε όλοι με τέτοια φωνή και θα βγει αυτό μετά στο ίντερνετ και θα γεια σας, τι κάνετε. Συγγνώμη. Τι κοντινό πλάνο είναι αυτό? Ναι. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε. Και τώρα πάμε να δούμε τον πραγματικό στάρ της βραδιάς. Λευτέρη, πες μας λίγο, τι έκανες σήμερα, ήρθες στην πρόβα και μετά γιατί ξανά έφυγες? Ξέχασα το ποτήρι μου. Τόσο σημαντικό είναι. Κοίτα, είναι κρυστάλλινο, μοναδικό, Το ξέρεις ότι θα εξαιρετικό. Έχει και θεϊκό λίπιο νερό μέσα. Έχει φέρει ξινό νερό. Ωραία. Ξινό νερό. Με Κοζάνης. τη λεπτομέρεια κρυσταλλάκι. Σαν τα μαλλιά της Διόσκουρας. Μαλλιά της Εγώ είμαι σοφάκα σήμερα. περάσει. Μπαίνει μέσα στο πλάνο μου, Χριστέ μου, για να περάσει φτωχιά. Όχι φτωχιά με αυτό το τσαντί.